Λέγοντας κανείς ότι υποφέρει από κυρσούς, ουσιαστικά εννοούμε την διάταση των αιμοφόρων αγγείων, τα οποία επαναφέρουν το αίμα στην καρδιά, προκειμένου τις φλέβες των ποδιών, με αίτιο τη φλεβική ανεπάρκεια. Δηλαδή, η κυρσή είναι συνέπεια της φλεβικής ανεπάρκειας. Όταν λέμε φλεβική ανεπάρκεια, εννοούμε ουσιαστικά την μη σωστή λειτουργία, κάτι το ελαττωματικό, στις βαλβίδες που βρίσκονται στο εσωτερικό κάποιων συγκεκριμένων φλεβών στα πόδια του ασθενούς, οι οποίες ως κύρια λειτουργία έχουν να αποτρέψουν την παλινδρόμηση του αίματος μέσα στις συγκεκριμένες αυτές φλέβες, τη μείζωνα ή την ελάσσονα σαφινή. Ουσιαστικά, η ταυτόχρονη σύγκληση των βαλβίδων αποτρέπει την παλινδρόμηση του αίματος μέσα στις φλέβες του ποδιού. Το αίμα πρέπει να έχει ροή από τα πόδια προς την καρδιά. Όταν λοιπόν κάποιος ασθενής πάσχει από φλεβική ανεπάρκεια, αυτή η παλινδρόμηση του αίματος μέσα στην μείζωνα ή την ελάσσονα σαφινή φλέβα δημιουργεί κυρσούς διατεταμένες, ξεχυλωμένες με άλλα λόγια φλέβες, οι οποίες είναι παράπλευρα φλεβικά στελέχη της μείζωνος είτε της ελάσσονος σαφινούς. Όσον αφορά την κλινική εικόνα, θα έλεγα ότι στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν ποικίλει, είναι συγκεκριμένα τα ενοχλήματα. Στα ήπια στάδια της φλεβικής ανεπάρκειας μπορεί κανείς να παρατηρήσει ένα βάρος, μια τάση στο πόδι, αν καθίσει έτσι λίγη ώρα παραπάνω όρθιος. Όσο προχωρούν τα στάδια της φλεβικής ανεπάρκειας, μπορεί να παρατηρήσει είδημα, πρίξιμο στο πόδι, άλγος, το οποίο ποικίλει, στην αρχή μπορεί να είναι ήπιο και όσο προχωράμε σε βάθος χρόνου να γίνεται και εντονότερο. Σε πιο προχωρημένα στάδια, όπως 4ο-5ο στάδιο της φλεβικής ανεπάρκειας, μπορεί κανείς να παρατηρήσει και αλλοιώσεις του δέρματος των ποδιών. Ξηρότητα, μελάγχωση, άτονα φλεβικά έλκη, πληγές στα πόδια και επίσης μπορεί να ξεκινήσει και μια διαδικασία εσωτερικής φλεγμονής του ενδοθυλίου εσωτερικά, του εσωτερικού του αυλού των φλεβών, του επιφανειακού φλεβικού δικτύου, οι επαναλαμβανόμενες θρομβοφλεβίτιδες. Όσον αφορά τη θεραπεία της φλεβικής ανεπάρκειας, πρέπει να κάνουμε μια αναδρομή, έχει νόημα σε αυτό το ερώτημα. Μέχρι και πριν λίγα χρόνια, ο μόνος τρόπος αντιμετώπισης ήταν μια μεγάλη χειρουργική επέμβαση, η οποία γινόταν υπογενική αναισθησία. Η επέμβαση αυτή ονομάζεται σαφινεκτομή, γίνεται ακόμα και σήμερα. Ο αγγλικός όρος είναι stripping. Κατά αυτή την επέμβαση, η οποία γινόταν υπογενική αναισθησία, γίνονταν πάρα πολλές τομές στο πόδι, αλλού μεγαλύτερες, αλλού μικρότερες. Είχαμε επομένως μεγάλο τραυματισμό στο πόδι και μεγάλη μετεγχειρητική ταλαιπωρία της τάξης του 1-1,5 μήνα. Κατά αυτή την επέμβαση, την μείζωνα σαφινή φλέβα που ουσιαστικά στο εσωτερικό της είχε το πρόβλημα των ελαττωματικών βαλβίδων, την αφαιρούσαμε από άκρο σε άκρο. Εδώ και λίγα χρόνια, περίπου 10-12 χρόνια στην υπόλοιπη Ευρώπη και περίπου 4-5 χρόνια και στην Ελλάδα, με την εισαγωγή των λεγόμενων ελάχιστα επεμβατικών τεχνικών, των ενδοαυλικών τεχνικών, κυρίαρχη θέση μεταξύ των οποίων κατέχει το ενδοφλέβιο λέιζερ, η όλη διαδικασία έχει απλοποιηθεί. Γι' αυτό έχει αλλάξει και η φιλοσοφία αντιμετώπισης της πάθησης. Πλέον, σε πολύ αρχικά στάδια, όσο πιο νωρίς διαγνώσει κανείς το πρόβλημα, τόσο πιο εύκολα και ανώδυνα το αντιμετωπίζει. Όσον αφορά τα πλεονεκτήματα της μεθόδου, είναι αρκετά, γι' αυτό το λόγο έχει και καθιερωθεί σε παγκόσμιο επίπεδο. Το μεγαλύτερο ίσως πλεονέκτημα είναι ότι ουσιαστικά δεν κάνουμε δερματικές τομές. Δεν τραυματίζουμε το πόδι. Η διενέργεια της μεθόδου διαρκεί περίπου 40 με 45 λεπτά, άρα μιλάμε για μια πολύ γρήγορη μέθοδο. Αν ο ασθενής είναι σε λίγο πιο προχωρημένο στάδιο φλεβικής ανεπάρκειας και έχει ήδη, στο πόδι του έχουν ήδη δημιουργηθεί κυρσή, στο τέλος της διαδικασίας του λέιζερ κάνουμε μερικές πολύ μικρές τομές που συνήθως δεν χρειάζεται ούτε τοποθέτηση ούτε καν τοποθέτηση ράματος, ούτως ώστε από το πόδι να αφαιρέσουμε τους κυρσούς. Γιατί οι κυρσοί είναι διατεταμένες, χαλασμένες εισαγωγικά φλέβες, οι οποίες πρέπει να αφαιρεθούν. Άρα, συμπερασματικά μιλάμε για μια πολύ ασφαλή, μια πολύ εύχριστη, γρήγορη μέθοδο με τεράστιο αισθητικό αποτέλεσμα, δεν τραυματίζεται το πόδι και εξαιρετικά αποτελέσματα όσον αφορά το ποσοστό υποτροπής. Είναι πάρα πολύ μικρό.
Ενδεικτικά θα αναφέρω ότι είναι περίπου 3 με 4% στη δεκαετία.